Χάρη Παπαδόπουλε, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Είστε ένας γνωστός τραγουδιστής, σας ξέρει πάρα πολλοί κόσμος και γι' Χρόνια αυτό στις πίστες από παιδάκι. πολλοί κόσμος έχει απορίες για τη νύχτα και πρέπει να λυθούν οι απορίες στον κόσμο, Χάρη, διότι Βεβαίως. Την αλήθεια λέω εγώ, γιατί είμαι αρσενικός μάγκας. πολλοί νομίζουν ότι ήταν εύκολα τα πράγματα. Πηγαίνατε, κάνατε το χαβαλέ σας, πίνατε το ποτό σας, έπεφτε το μεροκάμα, το φεύγατε, το χόμπι επάγγελμα. Δεν είναι έτσι. Πολλοί τραγουδιστές τρώγανε και ξύλο και φεύγανε γιατί είχαν ψώνιο να τραγουδήσουν και τραγουδάγαν τζάπα και πληρώναν και την παρέα που τους άκουγε. Δεν είναι έτσι το τραγούδι. Το κύκλωμα μόνο και η βρωμιά ήταν μπροστά. Όσοι ήταν στα κόλπα και τότε. Η βρωμιά, η ατιμία, η χολέρα και άλλα πολλά. Ο λαϊκός γνήσιος τραγουδιστής, σαν το Στέλιο Κατζατζίδη που τα έλεγε, ο Αγγελόπουλος, ο Διονυσίου, ο Γαβαλάς, ο Κερμανίδης, δούλεψα με όλους. Πρέπει να μας λύσετε λοιπόν την απορία, Χάρη, τι συμβαίνει με το ασφαλιστικό των τραγουδιστών, διότι βλέπουμε πολλούς καλλιτέχνες περνάνε πολύ δύσκολα. Και ενώ ταυτοχρόνως βλέπουμε ότι για το ασφαλιστικό και για τις συντάξεις μπορεί μέχρι και να σκοτώσει κάποιος. Βεβαίως εμάς τους τραγουδιστές μας είχαν για πέταμα. Οι εργατοπατέρες, τα κομματόσκυλα που φάγαν την Ελλάδα. Τα κομματόσκυλα φάγαν την Ελλάδα και δεν υπάρχει για συνταξιούργους να παίρνουν σύνταξη. Τα τρώγαν αυτοί. Αυτά τα κομματόσκυλα που παίρναν τα φάκελα και λέγανε, πίνανε, τρώγανε, χτίζαν τις βίλες και λέγανε δεν μας γράφανε για να πάρουμε και εμείς σύνταξη, τρώγαμε τις μπουνιές και τις κλωτσές, πολλοί μείναν απαράλυτοι και δεν μπορούσαν να πούν και τίποτα από το ξυλοδαρμό. Μ' ακούν συνάδελφοι, τρως στα σκουπίδια. Είδε στον άλλον, δεν το δώσανε φέρει κάτι, πήγε μέχρι όπλο να βγάλει και αυτό που έπαιρνε. Όλοι οι τρελοί, οι άδικοι, οι βρώμικοι παίρνουν 3 συντάξεις, όχι όλοι, υπάρχουν και τίμια. Αλλά αυτή τη βρωμιά, σε αυτόν τον τόπο, τα κομματόσκυλα. Δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Μην κοιτάς τώρα ο Μητσοτάκης που δεν είναι κλεφταριό, σαν αυτούς, κλεφταριό, και ο άνθρωπος βάζει σε όλα τα παιδιά έσημα και τέτοια, κοιτάει το στρατό, κοιτάει την πατρίδα, κλεφταράδες ήτανε. Και πολλούς που έδιωξε από το κόμμα, ακόμα και από τη Νέα Δημοκρατία, καλά τους ξηγήθηκε. Τους καραγκιόζιδες. Αυτοί φέρανε τη σαβούρα και αυτό. Δεν βάζω κόμμα. Όποιος είναι βρώμικος, μπράβο κύριε Μητσοτάκη, τον κάνεις πέρα. Συγχαρητήρια σε αυτό. Σε αυτό συγχαρητήρια έχω να πω. Ήρθε ο Μητσοτάκης και παίρνουν δηλαδή δίνει ο άνθρωπος όλοι να έχουν ένσημα. Δεν περνάνε τώρα οι μαγκές της νύχτας που βαράγανε εμάς. Τα κομματόσκυλα και εργατοπατέρες. Δέσαν τον κόλο τους, βολέψαν τα δισέγγωνα, τους δικούς τους και οι άλλοι να πάνε στο ποτάμι. Έτσι είναι η Ευρώπη. Αυτή είναι η δημοκρατία. Κομπογιανίτες δουλεύανε ξένοι και βάζανε τα ένσημα στο όνομά τους. Δουλεύανε άλλοι φουκαράδες και δεν τους δίνα γιατί ήταν αθώοι άνθρωποι και έκανε το κορόιδο και το κράτος. Τότε αυτό κάνανε σε εμάς. Και μείναν οι άνθρωποι χωρίς σύνταξη τραγουδιστές. Δεν είναι Έλληνες αυτοί, δεν πληρώναν φόρο. Αλλά τα διάσαν τα ασφαλιστικά ταμεία. Τώρα παίρνει ο Μητσοτάκης από δουλειές, από τουρισμό, από αυτό και παίρνουν κάποια σύνταξη. Τα φάγανε. Κομματόσκυλα μεγάλα που τη βγάλαν με λιγάλα μες στις βίλες του κρυμμένοι με τα δισέγγονά τους όλοι φτιαγμένοι. Στο εξωτερικό σπιτάκια. Βίλες! Βλέπεις να βγαίνει κανένα να μιλήσει. Μόνο βάλ το έφια, βάλε εκείνο, βάλε τ' άλλο. Τι λέει ρε Μόρτι, από πού? Δεν έχουμε, όχι, δεν είχαμε ασφάλεια. Εγώ έκανα 2 νίκια, μου τα σπάσανε. Φιλοξένησα όλους φωνιάδες δολοφόνους που φέρανε. Κλέφτες, απατεώνες, παιδεραστές που χτυπάγαν, που σκοτώσαν, που κάναν παιδιά. Τους φιλοξενούσαμε στα σπίτια μας, εκεί στην Αχαρνών. Δεν τις πήραν στις περιοχές τους. Μόνο βγαίνουν και κουνά το δάχτυλο. Το παίζουν ότι είναι, πάρτε τους στα σπίτια σας ρε. Όχι στο σπίτι του φτωχού που δεν έχει σύνταξη, που δεν έχει τίποτα, που παίρνετε 3
και παίρνει 5 εκατοστάρικα και του παίρνουν τα 3, ζείτε με 2 εκατοστάρικα ρε. Έκοψα και τον καφέ, δεν βγαίνω έξω, ντρέπομαι να κεράσω ένα φίλο. Ο τραγουδιστής που δούλεψα στη νύχτα, μέσα στα σκατά. Τι είμαι εγώ, τραγουδιστής στο ψώνιο που βγαίνουν, παίρνουνε τώρα και τα demo που πληρώσαν όλοι οι τραγουδιστές και πάνω στα demo των τραγουδιστής τραγουδά. Πού γίνεται αυτό? Όλοι και νομίζουν ότι με το τραγούδι είναι κάποιοι και τραγουδιστές. Τι λέει ρε φίλε να πούμε? Πήγες να πάρεις μεροκάματο στο μπουζουξίδικο, να στο δώσει αφεντικό. Άμα δεν πας 20 φορές στο μεροκάματο, θα φας και κλωτσές στον κόλο και θα φύγεις. 1 εκατομμύριο τραγουδιστές περνάνε από τα μπουζουξίδικα. Οι 10 επιβιώνουν. Έτσι κρατιέσαι τη νύχτα. Η πιο δύσκολη δουλειά. Και όταν γερνάς στον δρόμο που λέει και το ποντιακό, τα κακαγέραματα κι μπορεί να περπατείς, τα ποδαρά κοφκούνταν, τα 70 αδαβέν, τα 70 αδαβέ κι μπορεί να περπατεί, τα ποδαρά κοφκούνταν. Που λέει ο Καζατσίδης, έτσι το τραγούδι. Πεινάνε. Και μπράβο το δήμαρχο, όχι το τωρινό, το παιδί, το Πακογιάννη, που έκανε για τους φτωχούς αυτό το γνήσο Ελληνόπουλο. Μπράβο Πακογιάννη δήμαρχε Λεβέτη. Κανένας δεν μπορεί να πει κακιά κουβέντα για σένα. Έπιασες, έκανες ένα κτίριο για τους αδικημένους που τους τρώγαν το έσιμο, που κοιμόντουσαν στον δρόμο οι γριούλες, που δεν είχαν σπίτι και μάζεψες τη μανούλα ρε. Ο λαϊκός τραγουδιστής τα λέει, γιατί τραγούδισα σε ιδρύματα, ορφανοτροφία, γεροκομεία. Δεν πήγαινα στη θάλασσα να τρίψω τον κόλο μου σαν τους άλλους για δόξες. Έκανα έργο και είμαι πεταμένος. Σε ευχαριστώ κύριε Πακογιάννη, δήμαρχε Λεβέτη, που έκανες εκεί ένα κτίριο και τρώει η μανούλα. Μπορεί να μην είναι η μανούλα μου, αλλά και του αλουνού είναι μανούλα μου. Δεν είμαι φαγοπότης εγώ, σαν τα κομματόσκυλα που φάγαν την Ελλάδα, παίρνουν 7 συντάξεις και ο άλλος τρώει τη γέφυρα. Μπράβο δήμαρχε, έκανες αυτό το μεγάλο έργο και είδα 3 τραγουδίστριες, οι οποίες τις φάγαν τα έσημα, δεν είχαν τίποτα και είχαν ένα φαγάκι. Πεθάναν οι 2, τουλάχιστον σε ένα καθαρό σεντονάκι, και 2 άλλοι τραγουδιστές συνάδελφοι. Ο ένας κρεμάστηκε και ο άλλος αυτοκτόνησε, αλλά μερικοί 2 άλλοι, να μην πω τα ονόματά τους είδα και λέει μπράβο τον Πακογιάννη που έκανε αυτό το παλικάρι και έχουμε ένα κομμάτι ψωμί, ένα γιατρό, όσο ζήσουμε 2-3 χρόνια. Ο Θεός να σε έχει καλά, είσαι ο μοναδικός, περάσαν πολλοί μόνο για την τσέπη τους. Είσαι ο μοναδικός δήμαρχος και γι' αυτό πήγα και τραγούδισα δήμαρχε για τις γριούλες αφιλοκερδός με αγάπη στου Δήμου κάτι χορούς. Αυτό έχω να πω, σε ευχαριστώ για το καλό που έκανες στους συναδέλφους μου που δεν είχαν να φάνε και είπες ότι και αυτοί δουλέψανε, τους αδικήσανε, γιατί είσαι τίμιος, δεν είσαι κλέφτης, δεν σε ξέρω, αλλά αν σε έβλεπα θα σε φύλαγα τα χεράκια, γιατί άλλοι κοιτάγαν τη τσέπη τους. Κύριε Δήμαρχε Μπακογιάννη Λεβέτη, να σε χαίρεται η μάνα σου και ο πατέρας σου λεβετόπεδο, γιατί γεννιούνται τέτοιοι δήμαρχοι στα 10 εκατομμύρια ένας. Φιλάκια από μένα. Αυτοί είναι ο μόνος που έκανε καλό και τρώνε 5 φτωχοί άνθρωποι που τρώγαν στα σκουπίδια ρε. Τους μάζεψε το παλικάρι. Οι άλλοι τι κοιτάγαν την τσέπη τους και έτρωγε το συνάφι. Αυτά έχω να πω. Οι τραγουδιστές ήμασταν όλοι, δεν είχαν πονηριά, αθώα παιδιά. Πολλοί πεθάνανε, γιατί πεθάνανε και νέοι από το ξενύκτη. Μην κοιτάς τώρα που τραγουδάνε στο TikTok και έτσι. Αυτοί απαλού τρώνε και κάνουν τους τραγουδιστές, δεν είναι επαγγελματίες. Παίρνουνε, βγάλανε και αυτά που πληρώσαμε εμείς τα μπουζούκια, τα αυτά, βγήκε το σύστημα καραόκε. Αυτά οι πληρωμένα με αίμα από τραγουδιστές και από μουσικούς. Σε άλλα κράτη απογορεύεται. Εδώ το κάνουν κι αυτό. Δεν παίρνουμε φράγκο από πουθενά. Τα τραγούδια μας παίζουνε τζάπα. Συνθέτες, τραγουδιστές και τέτοιοι. Και είδα και το συνθέτη μου τον άνθρωπο και στεναχωρέθηκα. Και αυτό στον δρόμο. Και πολλοί άλλοι, είναι μια δουλειά του κόλλου. Το τραγούδι μόνο
πρέπει να είσαι σε βρώμικα κυκλώματα, που έλεγε ο Καζαντζίδης, εγώ δεν μπήκα σε παράνομα κυκλώματα, δεν πάτησα αθώους για να ανεβώ ψηλά πατώματα. Τι να πατάω, τι να κάνω, τη μελιτζάνα την τρίπια, βρωμιάρης που φάγα την Ελλάδα. Βάλ τους τα δυο πόδια σε ένα παπούτσι, κύριε Μητσοτάκη. Κοίτα την πατρίδα, κοίτα το στρατό μας. Έχουμε ανθρώπους κακούς που μας κυνηγάν. Οι άλλοι τρώγαν, πίναν και την πάρτι τους κοιτάγανε. Κάντε κάτι, κύριε Πρωθυπουργέ. Πάρε και από όλα τα κόμματα. Καλά έκανες και έδιωξες και ανθρώπους από τη Νέα Δημοκρατία που δεν κάναν, που τα φαγοπότια. Μπράβο σου και καλά έκανες, το λέει ο τραγουδιστής του λαού, γιατί τους έχω ζήσει. Θέλω να σε δω και από κοντά να τα πούμε, να δεις ποιος είναι ο Χάρης ο Παπαδόπουλος, κύριε Πρωθυπουργέ, και τι δίκαιος και τι αγώνα έκανα για στρατούς, αστυνομίες, αεροπορίες, ναυτικά. Έχω κύπελα, ορφανοτροφία, γεροκομεία, πονεμένα παιδιά με τον Μπαρμπί. Έχω πλακέτες στην Κιβωτό με τον παπά που τον δικάζουν, τον καλό τον άνθρωπο που με καλούσε σε συλλόγους του Στέλιου Καζαντζίδη, του μεγάλου τραγουδισταρά που ό,τι είχε τα δίνε τη φτώχεια. Και για τον Καζαντζίδη δεν θέλω, ένας μου είπε είναι κακός. Δεν είναι κακός ο Καζαντζίδης, κακός είσαι εσύ που το λες, γιατί δεν είσαι άνθρωπος σαν τον Καζαντζίδη. Ρώτα μένα που τον είχα σαν πατέρα μου και καλύτερα. Αυτός ο άνθρωπος έδινε και την καραμέλα που έτρωγε. Ήταν ο δίκαιος, ο γλυκός άνθρωπος, ένα άγιο παλικάρι. Και όπου βάζουν και άγαλμα να τον κάνουν το Στελάρα, στην Ομόνια το Στέλιο Καζαντζίδη. Το γλυκό και καλό Ελληναρά και άνθρωπο. Που δεν πουλάγε την πατρίδα, τη σημαία, την αγάπη, τη φτώχεια. Και έμεινε αρσενικός μέχρι την ώρα που πέθανε και αδικημένος να τον κυνηγάν τα κολοσυστήματα. Αλλά ο Στελάρας και 1000 χρόνια από τώρα θα τραγουδά τα τραγούδια του και θα είναι αυτός που είναι. Δεν βγαίνει άλλος. Φιλάκια. Άστο για τα φιλαράκια χωρίς μικρόφωνα και κλαπατσίμπανα. Οι άλλοι στο τρελάδικο. Αλλά... Μη ζητάς να βρεις καλό, πέσα μη ζητάς. Στον άνθρωπο τις καρδιές μέσα μη κοιτάς. Η μισή καλή σε μοναστήριο κελί. Η μισή καλή σε μοναστήριο κελί. Κι άλλοι στο τρελάδικο από κακό και απάδικο. Κι άλλοι στο τρελάδικο από κακό και απάδικο. Δώσε μαέστρο. Μη ζητάς να βρεις καλό, μη βαρύγωμας. Και τα πάθη η ζωή τα φτιάξε για μας. Η μισή καλή σε μοναστήριο κελί. Η μισή καλή σε μοναστήριο κελί. Κι άλλοι στο τρελάδικο από κακό και απάδικο. Κι άλλοι